Γεια σας! Καλώς ήρθατε στο Ναυτικό Αθλητικό Σύλλογο ο Έολος, που βρίσκεται στο κέντρο της παραλίας της Καλαμάτας. Ο Έολος ιδρύθηκε το 1984 με αποκλειστικές δραστηριότητες τα δύο Ολυμπιακά αθλήματα της ιστιοπλοείας και του κανόε καγιάκ. Σήμερα είμαστε εδώ με τους μικρούς αθλητές του ομίλου, τους βλέπετε όλοι, για να σας δείξουμε καλύτερα τις εγκαταστάσεις και όχι μόνο, να μάθουμε περισσότερα μυστικά για αυτά τα δύο υπέροχα Ολυμπιακά αθλήματα, την ιστιοπλοεία και το κανόε καγιάκ. Παιδιά, είμαστε έτοιμοι να δείξουμε στον κόσμο και στα άλλα παιδιά τον Έολο? Ναι! Ωραία, για πάμε λοιπόν στις εγκαταστάσεις. Ξεκινάμε λοιπόν την περιήγησή μας στις εγκαταστάσεις του Έολου. Από πού θα ξεκινάγαμε? Από εκεί που γίνονται τα πρώτα θεωρητικά μαθήματα για να μάθει κανείς σωστά και να πάρει τις βάσεις για την ιστιοπλοεία και το κανόε καγιάκ. Πάμε να δούμε τι γίνεται μέσα στη σχολή. Μία μικρή γεύση από τα μαθήματα. Λοιπόν, εδώ έχουμε το τραπέζιο, το στίβο που κάνουμε αγώνες. Κάποια σκάφη έρχονται αριστερήνεμα, κάποια σκάφη έρχονται δεξίνεμα. Ποιος θα μου πει ποιος έχει προτεραιότητα εδώ πέρα? Για να δω. Ω, χέρια. Πες μου, Ηλία. Οι δεξίνεμοι έχουν προτεραιότητα. Μπράβο, Ηλία. Συνεχίζουμε την περιήγησή μας στις εγκαταστάσεις του Έολου και έχουμε έρθει στα αποδυτήρια. Εννοείται των ανδρών, έτσι. Όπου οι μικροί μας αθλητές ετοιμάζονται, φοράνε φόρμες. Ό,τι άλλο χρειάζεται θα μου τα πούνε αναλυτικά και εγώ δεν τα ξέρω πολύ καλά. Θα μου τα πείτε τι χρειάζεται για να μπούμε και να κάνουμε προπόνηση. Έτσι, μπράβο. Ωραία. Συνεχίζονται οι προετοιμασίες για να πάμε σωστά στην προπόνηση. Είμαστε στο χώρο αποθήκευσης σκαφών και όπως βλέπουμε τα παιδιά προετοιμάζονται, μόνα τους έχουν διδαχθεί και προετοιμάζονται για να βγουν στη θάλασσα. Βοηθάτε ένα δύο να λύσουμε τα optimism. Τα παιδιά από την πρώτη στιγμή εκπαιδεύονται από μόνα τους, ούτως ώστε να γνωρίζουν, όπως είδαμε πριν, να κατεβάσουν το σκάφος και μετά να μπορέσουν να ταξιδέψουν μέσα στη θάλασσα με αυτό. Παναγιώτη, να σε προλάβω λίγο πριν πέσουμε μέσα στη θάλασσα. Έλα εδώ να τα πούμε, σε βλέπω με πλήρη εξάρτηση. Είναι ασφαλές το άθλημα της ιστιοπλοείας? Ναι. Γιατί είναι ασφαλές? Γιατί έχουμε το σωσίβιο, τα μπαλόνια και το κύριο με το βουσκωτό που μας προσέχει. Και τι θα πούμε σε όλα τα παιδιά που έχουν έρθει σήμερα και μας παρακολουθούν, ότι ανοίγουμε πανιά με τον νέο. Α, αυτός είσαι. Έτοιμος? Ναι. Πάμε, φύγαμε. Όπως βλέπετε στο βάθος, τα περισσότερα παιδιά έχουν μπει ήδη στη θάλασσα. Έχουμε κρατήσει έξω για λίγο ακόμα τον Γιώργο, που είναι 12 χρονών. Και πόσα χρόνια κάνεις ιστιοπλοεία? Κάνω 5 χρόνια. Που σημαίνει από 7 χρονών ξεκίνησες. Ναι, ότι... Άρα και ένας μικρός φίλος που μας βλέπει μπορεί να ξεκινήσει. Ναι. Είναι εύκολα τα πράγματα. Ναι, πολύ εύκολα. Η Καλαμάτα έχει καλό καιρό για ιστιοπλοεία? Πάντα έχει πολύ καλό καιρό, γιατί τους πιο πολλούς μήνες είναι καλοκαίρι. Και έχει πολύ. Από αέρα πώς πάμε? Έχει πολύ καλό. Έχει καλό αέρα. Ένα τελευταίο που θέλω να σε ρωτήσω είναι για το θέμα της ασφάλειας. Γιατί ακούω μερικούς γονείς, φίλους μου, ακούω και νέα παιδιά και μου λένε: ξέρεις, φοβάμαι μερικές φορές. Υπάρχει κανένας λόγος να φοβάται κανείς θάλασσα? Δεν υπάρχει κανένας λόγος. Για πες μας τους λόγους, Γιώργο. Γιατί από την πρώτη μέρα που ερχόμαστε, οι προπονητές μας μαθαίνουν τους κανόνες ασφαλείας. Μετά ποτέ δεν μας αφήνουν να πέσουμε στη θάλασσα χωρίς το σωσίβιό μας. Και όταν είμαστε και μέσα στη θάλασσα, ποτέ δεν μπαίνουμε μόνοι μας. Πρέπει να μας επιβλέπει κάποιος. Πολύ ωραία. Είμαστε έτοιμοι να φύγουμε? Πάμε. Πριν ξεκινήσουμε, έχουμε να πούμε κάτι στον κόσμο, στα παιδιά? Ναι, ο Έολας ανοίγει πανιά. Ωραία. Θα με πάρετε μαζί στη βόλτα? Πάμε. Έχουμε επιβιβαστεί στο εκπαιδευτικό σκάφος του Έολου και πάμε να παρακολουθήσουμε μια προπόνηση μαζί με νέους μαθητές, νέους αθλητές που έχουν έρθει εδώ για να δουν από κοντά μια προπόνηση. Ξεκινάμε λοιπόν να κατακτήσουμε το Μεσσηνιακό.
μια προπόνηση με τους νέους μαθητές του Αίωλου και τώρα με την επιμέλεια των προπονητών τα παιδιά έρχονται πάλι στον τόπο. Μετά την προπόνηση τα παιδιά πλένουν τα σκάφη, θα τα τοποθετήσουν πάλι στο χώρο αποθήκευσης σκαφών για να είναι έτοιμα για την επόμενη προπόνηση. Είναι σχεδόν απόγευμα στο κέντρο της παραλίας της Καλαμάτας, εδώ που βρίσκονται οι εγκαταστάσεις του Ναυτικού Αθλητικού Συλλόγου ο Αίωλος. Παρακολουθήσαμε την προπόνηση, περάσαμε καλά παιδιά σήμερα? Ναι! Το ευχαριστηθήκαμε? Ναι! Αν θέλετε και εσείς να έρθετε στον Αίωλο θα μας βρείτε πίσω από το Πανελλήνιο, στο κέντρο της παραλίας της Καλαμάτας, καθημερινά από τη 1 μέχρι τις 5 το απόγευμα και τα Σαββατοκύριακα. Τι θα πούμε στο φινάλε, στο κλείσιμο σε όλους τους φίλους που μας παρακολουθούν? Ανοίγουμε παλιά στον Αίωλο! Γεια σας!